Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ όλες που είστε σήμερα εδώ και μας δίνετε η ευκαιρία να συζητήσουμε και στο πλαίσιο της Διεθνούς ημέρας για την εξάλληψη της βίας κατά των γυναικών σε μια θεματική μάλλον ανεξάρτητη, τουλάχιστον από αφορμές. Νομίζω περισσότερο να συζητήσουμε ως γυναίκες, ως θηλυκότητες, ως σύντροφοι, μητέρες, επαγγελματίες, για τις ζωές μας. Με όλες τις εμπειρίες, τα βάρη, τις διακρίσεις ή και τα τραύματα που μπορεί αυτή μας ταυτότητα να κουβαλά από τη στιγμή που γεννιόμαστε. Ήδη νομίζω από τα χρόνια της ενηλικότητας, όταν ερωτώμαστε από την οικογένειά μας πότε θα βρούμε ένα καλό παιδί, να αποκατασταθούμε, μέχρι ίσως και από τους εργοδότες μας, εργασιακές μας συνεντεύξεις, πότε σκοπεύουμε να κάνουμε και αν σκοπεύουμε να κάνουμε οικογένεια, μέχρι τις δολοφονίες γυναικών που έχουν έτσι ντυθεί και κανονικοποιηθεί από τα μίντια με το ότι σκότωσε γιατί την αγαπούσε. Όλα αυτά νομίζω ότι αποτελούν κομμάτια ενός συνεχούς, ενός αέναου νήματος, εξουσίασης των σωμάτων μας, της θηλυκότητάς μας, τον τρόπο που επιλέγουμε να ζούμε τις ζωές μας. Στο σημείο αυτό θα μπορούσαμε να αρχίσουμε να συστηνόμαστε. Εγώ είμαι η Στέβη. Καλησπέρα και από μένα, είμαι η Γιάννα. Καλησπέρα, εγώ είμαι η Ήβη. Καλησπέρα, είμαι η Νατάσα. Καλησπέρα, είμαι η Βάλια. Εγώ είμαι η Κλειό. Ευτυχία, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, εγώ είμαι η Μαρία. Ωραία. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση από τον καθημερινό σεξισμό. Οπότε θα θέλατε να μοιραστούμε λίγο τα έμφυλα στερεότυπα με τα οποία όλες έχουμε μεγαλώσει και ιστορίες καθημερινού σεξισμού. Μπορώ να σας πω εγώ, αν θέλετε, ότι τα έμφυλα στερεότυπα ήταν η πρώτη και η κατεξοχήν κακοποιητική συνθήκη στη ζωή μου από νεαρή ηλικία, ως άνθρωπος που μεγάλωσε στην επαρχία, από τότε που άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι δεν ανήκω στο φύλο στο οποίο μου αποδόθηκε κατά τη γέννηση, άρχισαν να γίνονται εμφανείς όλες αυτές οι καταπιέσεις των έμφυλων στερεοτύπων, το κλασικό ροζ για τα κορίτσια, μπλε για τα αγόρια, το με τι παιχνίδια πρέπει να παίζει κάποιος, με ποιους πρέπει να κάνει παρέα, ο τρόπος που πρέπει να ντύνεται και να παρουσιάζεται. Όλα αυτά ξεκίνησαν για μένα από πολύ μικρή ηλικία. Ήταν το πιο καταπιεστικό πράγμα που έχω βιώσει, ο λόγος δηλαδή της καταπίεσής μου, λόγω και της ασυμφωνίας φύλου. Και μεγαλώνοντας μου δημιούργησαν πάρα πολλά συγκρουσιακά. Δεν ήξερα, ας πούμε, ούτε εγώ η ίδια ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος, όπως αυτό ορίζεται από τον περίγυρό μου, από το σχολικό μου περιβάλλον, από την οικογένειά μου. Νιώθω κάπως πως αυτό που βάζει η Ήβη στο τραπέζι, αυτό το πεδίο των διαρκών συγκρούσεων και αντιφάσεων, είναι ο τρόπος που αντιλαμβάνομαι κάπως κι εγώ το πώς μεγαλώνουμε ως γυναίκες. Δηλαδή νιώθω ότι ο κόσμος που ζούμε μας στέλνει ως γυναίκες αρκετά όμορφες ή όπως λένε εμφανίσιμες, αλλά όχι και πολύ όμορφες που να προκαλούμε, παράλληλα να είμαστε αρκετά καπάτσες για να βρούμε μια καλή δουλειά, αλλά όχι και τόσο δυναμικές, ούτως ώστε να ευνουχίσουμε τους άντρες. Επίσης, σίγουρα όχι τόσο φιλόδοξες, ούτως ώστε να ξεχάσουμε να γίνουμε μητέρες. Μετά θα πρέπει να γίνουμε καλές μητέρες, αλλά ταυτόχρονα από τη θέση της καλής μητέρας να μεγαλώνουμε κάπως ουσιαστικά μόνες μας τα παιδιά μας, μέσα σε επισφαλείς θέσεις εργασίας. Μεγαλώνουμε με ενοχές τόσο στο πεδίο της επιθυμίας, της διεκδικητικότητας και της αυτοπραγμάτωσης, και αυτός ο ενοχικός πυρήνας είναι πολύ στενά συνδεδεμένος και με την έμφυλη βία που είναι το σημερινό ζήτημα. Πάνω σε αυτό, ένα άλλο έμφυλο στερεότυπο είναι ότι τα κορίτσια μεγαλώνουν μαθαίνοντας να έχουν ενοχές για το σώμα τους, για το κατά πόσο το εκθέτουν, για το σεξ σαν πράξη, γιατί σχετίζεται με την αγνότητα και με την αξία που έχει μια γυναίκα σύμφωνα με το πόσο αγνή είναι ή το αν είναι παρθένα, ενώ συμβαίνει το αντίθετο με τα αγόρια που ενθαρρύνονται, ας πούμε, να εκφράζουν και να πληρώνουν τη σεξουαλικότητά τους από νωρίς και να την εκφράζουν με οποιοδήποτε τρόπο, ακόμη και απέναντι στα κορίτσια με τρόπο κακοποιητικό. Όταν από παιδί
μαθαίνεις ότι τα αγόρια είναι ικανά για θέσεις ευθύνης, τα αγόρια είναι ικανά για να ηγηθούν. Τα κορίτσια θα πρέπει να περιοριστούν σε πιο βοηθητικούς ρόλους, όπως το ρόλο της μητέρας, της συζύγου, της νοικοκυράς, σε επαγγέλματα κατά κύριο λόγο φροντίδας και αγωγής. Και μάλιστα όταν αυτά τα στερεότυπα επαναλαμβάνονται, με έναν τρόπο παρουσιάζονται και ως φυσικά. Δηλαδή νιώθουμε με έναν τρόπο ότι αυτή είναι η φύση μας. Με αποτέλεσμα σίγουρα τα έμφυλα στερεότυπα να αναπαράγουν και το σεξισμό και τις διακρίσεις και την έμφυλη βία σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Γιατί έχει να κάνει όντως με αυτό που υπόθηκε και νωρίτερα, το πώς υπάρχει μία μνήμη και είναι και κοινωνικά εμπεδομένη για το πώς μεγαλώνουμε, τι σημαίνει δηλαδή να γίνεσαι γυναίκα και να γίνεσαι αγόρι. Πέρα και από όλα τα υπόλοιπα, νομίζω ότι μεγαλώνουμε εξ αρχής με το να προσέχουμε. Δηλαδή ότι το βάρος της ευθύνης του να είμαστε ασφαλείς δεν ανήκει στην κοινωνία, στην πολιτεία, στους ανθρώπους που μπορούν να μας κακοποιήσουν, να μας βλάψουν, ανήκει σε εμάς. Εμείς πρέπει να φροντίσουμε να είμαστε ασφαλείς. Και άρα αυτό σημαίνει ότι πρέπει οι ίδιες να περιορίσουμε τα σώματά μας, τις επιθυμίες μας, την καθημερινότητά μας. Νομίζω ότι υπάρχει μια εσωτερικευμένη αίσθηση του φόβου. Ότι φοβάσαι, ότι κάπως αλλιώς φτάνεις στο σπίτι σου όταν είσαι μόνος σου το βράδυ, από ότι θα φτάσει, για παράδειγμα, ένας άντρας. Ή ότι εσωτερικεύεις και κομμάτια ντροπής. Πάντα προσέχεις λίγο το τι θα φορέσεις, γιατί λες, να μην είναι πολύ προκλητικό, γιατί μετά κάπως θα φανεί. Ή ακόμα και αν το έχεις περάσει αυτό και λες ότι είναι δικαίωμά μου να φοράω ό,τι θέλω. Ξέρεις ότι θα αντιμετωπίσεις τόσα σχόλια, τόσους ψήθυρους, που θα σε φέρει σε μια μηχανή, θα σου δημιουργήσει έναν εκνευρισμό και λες, δεν θέλω να το κάνω κάθε μέρα αυτό. Μεγαλώνουμε με το κλασικό στερεότυπο που μαθαίνουμε από τη μέρα που γεννιόμαστε, ότι είμαστε το ωραίο φύλο και το ασθενές φύλο. Η ομορφιά είναι κάτι σαν επάγγελμα για τις γυναίκες. Δηλαδή, όταν θέλουν να κάνουν κοπλιμέντο σε μια γυναίκα, της λένε τι όμορφη που είσαι. Σε έναν άντρα το κοπλιμέντο είναι κάπως αλλιώς. Είναι τι έξυπνος, τι επιτυχημένος. Συμπληρωματικά, θα έλεγα ότι η σεξουαλική αγνότητα, η εγκράτεια και η συστολή είναι συνοδευτικά της γυναικείας ταυτότητας εδώ και δεκαετίες και γι' αυτό όταν αυτά ελείπουν και σου συμβαίνει κάτι και είσαι θύμα βίας με οποιονδήποτε τρόπο, σου αποδίδεται και μία συνυπετιότητα, αν όχι αποκλειστική υπευθυνότητα για αυτό που έχει συμβεί, ενώ αντιστοίχως ο άνδρας πάντα ταυτίζεται με το δυναμισμό. Όταν η γυναίκα έχει το στοιχείο του δυναμισμού, την αντιμετωπίζουμε περίπου ως ξωτικό πουλί. Εμένα μου είχε κάνει εντύπωση μια φορά, με είχαν ερωτήσει κάτι που ήταν φίλος μου και ήταν άντρας. Επειδή μεγαλώνω δύο αγόρια, με είχε ρωτήσει μια μέρα, φαντάζεσαι να σου βγουν ομοφυλόφιλοι. Και το είχε πει με ένα ύφος, σαν να ήταν το χειρότερο που θα μπορούσε να μου τύχει και να συμβεί στα παιδιά μου, σαν να έκρεβε από πίσω ότι θα έπρεπε εγώ να τους μεγαλώσω σαν πολλοί άντρες. Με τη ματσίλικη συμπεριφορά, να μην τους αγοράσω κουζινικά, να τους μεγαλώσω να μην είναι τρυφεροί, να μην είναι αλληλέγγυοι, να τους μεγαλώσω άντρες. Και είχα σοκαριστεί η αλήθεια και του είπα βέβαια πόσα πολλά άλλα πράγματα δεν θα ήθελα να είναι η γη μου όταν μεγαλώσουν. Δεν θα ήθελα να είναι σεξιστές, δεν θα ήθελα να είναι κακοποιητές, δεν θα ήθελα να είναι φασίστες, δεν θα ήθελα να είναι ρατσιστές. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που λες και νομίζω ότι από όλα όσα έχουν υποθεί ως τώρα ότι διαγράφεται ουσιαστικά μία εικόνα με πολλαπλές αναπαραστάσεις καταπίεσης. Δηλαδή αυτό είναι αυτό το οποίο βιώνουμε από μικρές. Όχι προφανώς λόγω κάποιας εγγενούς αδυναμίας, αλλά λόγω της συστημικής καταπίεσης. Αλλά νομίζω θα είχε σημασία να δούμε ποιες μορφές είναι οι έμφυλες βίες, τι εκφάνσεις μπορεί να έχουν και σε ποιο βαθμό. Η αλήθεια είναι ότι η έμφυλη βία πατά, πηγάζει από τα στερεότυπα που θέλουν τη γυναίκα, κατώτερη, υποτελής, υποδέστερη. Η έμφυλη βία είναι ένα καθημερινό φαινόμενο με παγκόσμιες διαστάσεις. Πλήττει κατά κύριο λόγο γυναίκες και νεαρά κορίτσια, αλλά και ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Κάθε γυναίκα μπορεί να βιώσει έμφυλη βία ανεξάρτητα από την κοινωνική της θέση, την ταξική της θέση,
την οικονομική της, τις οικονομικές της δυνατότητες, τη μόρφωσή της, το σεξουαλικό της προσανατολισμό. Σίγουρα, βέβαια, υπάρχουν γυναίκες που είναι πιο ευάλωτες στην έμφυλη βία. Είναι οι προσφύγισσες, είναι οι μετανάστριες, είναι οι άνεργες γυναίκες, είναι οι τρανς γυναίκες. Γυναίκες που έχουν πιο περιορισμένη πρόσβαση στην υποστήριξη. Ως έμφυλη βία, αυτό που ορίζουμε είναι κάθε επιβλαβή πράξη, αλλά και απειλή τέτοιας πράξης που στρέφεται ενάντια στην ακεραιότητα και την αξιοπρέπεια του ατόμου που την υφίστανται. Αυτό που τη διαχωρίζει από άλλες μορφές βίας είναι ότι πηγάζει από την ιστορικά διαπιστωμένη ανισότητα μεταξύ των φύλων. Μπορεί να είναι σωματική βία, λεκτική, μπορεί να είναι συναισθηματική και ψυχολογική βία, σεξουαλική βία και οικονομική βία. Η αποστέρηση δηλαδή μιας γυναίκας από τη δυνατότητά της να έχει πρόσβαση ακόμη και στο μισθό της, στον κοινό τραπεζικό λογαριασμό. Από τις πιο διαδεδομένες μορφές έμφυλης βίας είναι η ενδοοικογενειακή βία. Η βία δηλαδή που τελείται από τον πρώην νυν σύζυγο, σύντροφο ή από άλλα μέλη της οικογένειας. Καταρχήν, όλη αυτή η τυπολογία που ανέφερε ενδεικτικά η Νατάσα, να πούμε ότι όλα αυτά συνιστούν εγκλήματα, ποινικά αδικήματα. Κάποια εξ αυτών είναι βαριά αδικήματα, είναι κακουργήματα. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό όλων αυτών των εγκλημάτων, γιατί είναι εγκλήματα, είναι το εξής. Ότι αυτός που φοβάται περισσότερο δεν είναι ο δράστης που τα τελεί, αλλά είναι το θύμα που το παθαίνει. Και γι' αυτό σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό τα εγκλήματα αυτά, είτε είναι ενδοοικογενειακά είτε όχι, μένουν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό αθέατα και αχαρτογράφητα. Νομίζω ότι ένας από τους παράγοντες που κάνουν αόρατη την έμφυλη βία είναι η αντιμετώπιση που έχει αρχικά θεσμικά και από την πολιτεία. Δηλαδή, αν για παράδειγμα είσαι μια γυναίκα η οποία μπορεί να έχει υποστεί βιασμό, κακοποίηση, σωματική κακοποίηση και πας να απευθυνθείς στο αστυνομικό τμήμα της γειτονιάς σου και φτάσεις σε μια δίκη. Είναι μια διαδικασία που δεν είναι φτιαγμένη για να φροντίζει τις κακοποιημένες ηλικότητες. Είναι φτιαγμένη για να τις αποθαρρύνει. Ενώ υπάρχει το θεσμικό πλαίσιο και είναι μέσα στις άκρες είναι επαρκές. Μπορούμε να σκεφτούμε βελτιώσεις ή ζητήματα. Το θέμα είναι η εφαρμογή του. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτά που λέει η Μαρία ισχύουν στο ακέραιο. Υπάρχει όμως και ένα άλλο στοιχείο, είναι το στοιχείο της ντροπής. Είναι συστατικό στοιχείο, αυτό είναι εγγεγραμμένο πάνω μας. Για να φτάσει μια γυναίκα, ένα πρόσωπο, ένας οποιοσδήποτε άνθρωπος να έρθει ενώπιον του ιατροδικαστή, του αστυνομικού οργάνου, του δικαστή και το καθεξής, θα πρέπει καταρχήν να υπερβεί αυτό το αίσθημα της ντροπής. Αυτό δεν περιλαμβάνεται στο νομοθετικό μας πλαίσιο. Θέλει άλλου τύπου διεργασίες, θέλει άλλου τύπου προστασία. Και έχουμε και αυτό το χαρακτηριστικό παράδειγμα μέσα σε δίκες, να ακούγεται αυτή η ντροπιαστική ερώτηση «Τι φορούσες?». Είναι πολύ συχνό φαινόμενο όταν μία γυναίκα ξεπεράσει το ενοχικό σύνδρομο και την ντροπή που νιώθει, όταν καταφέρει να τα ξεπεράσει αυτά και να φτάσει μέχρι την καταγγελία και εν τέλει στη δίκη, συχνά το φαινόμενο που παρατηρούμε είναι να μετατίθεται η απόδειξη της το βάρος της απόδειξης, εν πάση περιπτώσει, στο θύμα αντί στο θήτη να αποδείξει το αντίθετο. Και αυτό φαίνεται από τις ερωτήσεις που δέχεται το θύμα. Η ντροπή συνήθως συμβαίνει επειδή ο θήτης έχει μηδενίσει το θύμα. Τον έχει κάνει να μην αισθάνεται σαν άνθρωπο και τον έχει πείσει ότι έτσι ήταν τα πράγματα και ότι δεν έφτεξε, ότι έφτεξε το θύμα. Αυτό πρέπει να ξεπεραστεί. Πρέπει να βρουν τη δύναμη οι γυναίκες να πιστέψουν ότι δεν ήταν έτσι τα πράγματα, να πιστέψουν στον εαυτό τους και να ζητήσουν βοήθεια, να φύγουν από το στάδιο της ντροπής και να μιλήσουν και να πούνε «μου έκανε αυτό και αυτό και αυτό». Όταν μια γυναίκα υποστεί ένα βιασμό, πρέπει να βρει το θάρρος να τον καταγγείλει, αν βρει αυτό το θάρρος, αλλά πρέπει επίσης να προσφύγει σε κάποια ιατρική υπηρεσία.
Κανονικά χρειάζεται επιστοποιητικό από κάποιον ιατροδικαστή για να μπορέσει να καταγγείλει και το γεγονός. Και εδώ πέρα βέβαια υπάρχει μια αντίφαση, γιατί πρώτα η ίδια θέλει φυσικά να πληθεί, να καθαριστεί. Μπορεί να εξαφανιστούν πολύτιμα στοιχεία για τη δίωξη του δράστη. Πιστεύω ότι ίσως η καλύτερη τακτική θα είναι να προσφύγει στους φορείς που αναλαμβάνουν αυτά τα ζητήματα, δηλαδή στη γραμμή ΣΟΣ, σε ανθρώπους που θα της δώσουν κατευθείαν οδηγίες πώς θα μπορέσει να κινηθεί. Η αλήθεια είναι ότι οι φορείς απόκρισης στα περιστατικά έμφυλης βίας τα τελευταία χρόνια έχουν κάνει κάποια βήματα. Ωστόσο, αυτό που συχνά βλέπουμε, εγώ λίγο θα σταθώ στις αστυνομικές αρχές, πολλές γυναίκες αντιμετωπίζουν ακόμα αντιεπαγγελματικές, ακατάλληλες συμπεριφορές, οι οποίες είναι αποτέλεσμα έλλειψης ειδικών γνώσεων, αλλά και αναπαραγωγής έμφυλων στερεοτύπων. Πολύ συχνά έχουμε ακούσει γυναίκες οι οποίες έχουν απευθυνθεί σε αστυνομικά τμήματα και όχι μόνο δεν τους μεταφέρονται τα δικαιώματά τους, αλλά βλέπουμε συχνά οι γυναίκες να αποτρέπονται από το να καταγγείλουν. Ένα πολύ κλασικό μοτίβο που ακούμε συχνά είναι το πού να μπλέκεις τώρα, αν κάνεις μήνυση, θα σου κάνει και αυτός μήνυση, θα περάσετε αυτόφορο. Θα περάσετε αυτόφορο στον ίδιο χώρο, μάλιστα. Πού θα αφήσεις τα παιδιά σου, βρείτε τα. Τέτοιες πρακτικές έχουμε αντιμετωπίσει, έχουμε δει και στις δικαστικές αίθουσες. Δικαστές οι οποίοι μπορεί να αγνοούν τις ψυχολογικές επιπτώσεις της χρόνιας ενδοοικογενειακής βίας και να μην πιστεύουν το θύμα, να αναφέρουν ότι λέει υπερβολές, να αμφισβητούν την αξιοπιστία του. Έλα μωρέ, αφού δεν το έχεις καταγγείλει πιο πριν. Ακόμη και να το κατηγορούν. Θα ήθελα έτσι λίγο συμπληρωματικά, για να καταλάβουμε τη βαναυσότητα που νομίζω ότι περιέχεται στον τρόπο αντιμετώπισης των επιζωσών, για παράδειγμα στο έγκλημα του βιασμού. Να αναφέρω κάποια παραδείγματα. Πριν από κάποιους μήνες, μία φίλη, δικηγόρος με εξειδίκευση σε ζητήματα έμφυλης βίας, με πήρε τηλέφωνο ένα βράδυ και πολύ αναστατωμένη και μου είπε ότι μία κοπέλα που είχε μόλις βιαστεί στην επαρχία, ότι ήθελε να πάει αμέσως στον ιατροδικαστή για να εξεταστεί για τη διαδικασία που περιγράφηκε και νωρίτερα και ότι αυτός της είπε ότι έχει διάφορες κοινωνικές υποχρεώσεις και να γλέντι σε ένα διπλανό χωριό και ότι μπορεί να τη δει σε 2 μέρες. Ειδικά στην επαρχία δεν συμβαίνει σπάνια, γιατί είναι πολύ λίγες οι ιατροδικαστικές υπηρεσίες και οι διαθέσιμοι ιατροδικαστές. Οπότε πολύ συχνά μπορεί να χρειαστεί να σου πούν ότι θα περιμένεις 1 ή 2 μέρες. Αυτό τώρα για το βίωμα του βιασμού είναι μια άγρια διαδικασία. Το άλλο σκέλος έχει να κάνει με το δικαστικό. Γιατί στις δικαστικές αίθουσες που εξετάζονται εγκλήματα βιασμού, νομίζω ότι αναβιώνουν όλα τα στερεότυπα. Δηλαδή, το τι φόραγες, που ήσουνα, τι σεξουαλική ζωή είχες, τι σχέση είχες με το δράστη, όλα αυτά ακούγονται ακόμα σε μια δικαστική αίθουσα. Είχαμε καταγγελία ομαδικού βιασμού στην Καβάλα, η οποία κατέληξε σε αθωωτική απόφαση και μεταξύ των επιχειρημάτων που χρησιμοποιήθηκαν από το δικαστήριο ήταν ότι η κοπέλα φορούσε ανοιχτή μπλούζα. Νομίζω ότι αυτές οι διαδικασίες πρέπει να αγωνιστούμε να αλλάξουν, γιατί είναι οι διαδικασίες που από τη μία αποθαρρύνουν μία γυναίκα για να καταγγείλει βιασμό, φορτώνουν πάνω τη στην τροπή και την τραυματίζουν, την πληγώνουν ξανά και ξανά. Νομίζω ότι πέρα από τη νομική αρρωγή και το πώς διάφοροι φορείς λειτουργούν ως καταλύτες εν τέλει σε όλη τη διαδικασία της καταγγελίας, κατά πόσο την προωθούν ή την αναχαιτίζουν, είναι σημαντικό να δούμε και πώς εμείς ως γυναίκες αντιλαμβανόμαστε αυτά τα εγκλήματα, τις γυναικοκτονίες, τις μορφές της έμφυλης βίας και πώς μας επηρεάζουν, δηλαδή τις ζωές μας, το συλλογικό τραύμα το οποίο αφήνουν. Να πω λίγο για την Ελένη, γιατί ήταν μια υπόθεση τομή για τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε την έμφυλη βία και για την ορατότητα που μπορεί να αποκτά στη δημόσια σφαίρα. Εγώ, για παράδειγμα, από την πρώτη στιγμή ακούγοντας για αυτή την υπόθεση, ένιωσα ότι έχω βρεθεί πάρα πολλές φορές
σε μια θέση που μπαίνω στο αυτοκίνητο ενός γνωστού ή ενός φίλου μου, θα μπορούσα να ήμουν στη θέση της, ότι θα μπορούσε η κάθε μια από εμάς να βρεθεί σε αυτή τη θέση. Εκτιμώ ότι παρόμοια ταύτιση, παρόμοιες προβολές έκαναν πολλές γυναίκες και γι' αυτό και αυτή η υπόθεση πήρε τόσο μεγάλη έκταση. Όταν μπαίναμε στο δικαστήριο, που προσπαθούσαμε πάντα να μην πηγαίνει κάθε μία μόνη της, να είμαστε 2-3, ένιωθα ότι κουβαλάγαμε λίγο το σώμα της Ελένης, ότι ήταν απούσα και παρούσα, ότι δεν έλειψε από αυτή τη δίκη. Και εκεί υπήρχαν πολλά πράγματα, μια εναλλαγή συναισθημάτων που ήταν από τη μία ο θυμός, η θλίψη, η οργή, κάθε φορά που ακούγονταν όλα αυτά τα πράγματα που προσπαθούσαν να την ενοχοποιήσουν. Η ταύτιση που κάναμε βλέποντας τη μητέρα και τον πατέρα της, θα μπορούσε να είναι η δική μας μητέρα, ο δικός μας πατέρας. Και η τελευταία μέρα ήταν συνταρακτική όταν ανακοινώθηκε η απόφαση. Νομίζω ότι όλα τα μάτια ήταν υγρά εκείνη τη μέρα. Θυμάμαι και το ξέσπασμα της μητέρας της Ελένης, γιατί αυτός ο λυγμός ήταν μια έκφραση ξεσπάσματος. Εμένα μου βγαίνει και σε μια αποφασιστικότητα αυτό το κομμάτι. Και αυτό που είπε η Μαρία, ότι όλη αυτή η φόρτιση που πάει και κόπωση γίνεται, και ψυχική φθορά γίνεται, αλλά γίνεται και αγώνας. Η κούραση πρέπει να γίνει αγώνας. Καθημερινός, δυστυχώς καθημερινός, μέχρι να μάθουν όλοι ότι κανένας δεν έχει δικαίωμα να σε πονάει. Πρέπει να μιλάμε γι' αυτό, πρέπει να δηλαδή, τα επικοινωνούμε πρέπει να και σε όσες έχουν συμβεί, όσες από εμάς βιώσαμε κάτι από το λεκτικό, που μπορεί να μην είναι τόσο επώδυνο, μέχρι το σωματικό, πρέπει να το επικοινωνούμε και εκεί πρέπει να επικεντρωθούμε, ότι δεν πρέπει να ντρεπόμαστε, πρέπει να τα λέμε. Να τα λέμε. Πρέπει να ντρέπεται ο θήτης, όχι το θύμα. Αυτό πρέπει να γίνει βίωμα σε όλες. Ακόμα το έχουμε, δεν το έχουμε ζήσει. Πρέπει να ερχόμαστε αντιμέτωπες με την κυρίαρχη λογική που είναι από την πλευρά των ανδρών και θέλει τις γυναίκες υπερβολικές, ότι σε όλα δίνουν μια πολύ μεγάλη έξτρα διάσταση από αυτό που έγινε στην πραγματικότητα και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να λειτουργούν όλα αξιολογώντας τις με βάση ένα δίπολο της γυναίκας που τα ήθελε από τη μία πλευρά της προκλητικής, των ελευθέρων ηθών και από την άλλη πλευρά της καθώς πρέπει, της παρθένας, της Αγίας. Αυτό το πράγμα πρέπει να το πολεμάμε, γιατί για τη βία που δέχονται οι γυναίκες και για την κακοποίηση δεν φταίει το αν εμπίπτουν σε κάποια από αυτές τις δύο κατηγορίες, φταίει μόνο ο κακοποιητής. Θα έλεγα καλύτερα να μάθουμε, να εκπαιδεύσουμε την κοινωνία, τις αρενοπότητες, να ακούν τα όχι μας, να βλέπουν το όριό μας. Και σίγουρα το κυριότερο είναι αυτό που λες. Πρέπει ένα ολόκληρο κοινωνικό σύνολο να καταλάβει ότι η γυναίκα είναι ένα ισότιμο όν κι αυτή. Όταν λέει ναι, είναι ναι, όταν λέει όχι, είναι όχι και κανείς δεν μπορεί να την πονάει. Νιώθω πως πέρα από το πολύ σοκαριστικό της ίδιας της γυναικοκτονίας, είχαμε και εκείνη την περίπτωση της βιολόγου που ήρθε για τουρισμό στην Ελλάδα, η οποία είχε βγει για τρέξιμο και κατέληξε νεκρή. Νομίζω αν οποιαδήποτε ταυτιστεί με αυτό, θα κάνει πολύ καιρό να ξανακοιμηθεί. Αυτό που εμένα όμως, έτσι κάπως στην καθημερινότητά μου και έξω από το κομμάτι αυτής της τόσο έντονης βίας, αυτό που με έχει οδηγήσει σιγά σιγά να πράττω είναι να παρατηρώ το πώς κατά γενική ομολογία, κατά κύριο λόγο οι άντρες αντιδρούν επιθετικά σε οτιδήποτε αντιστέκεται στην επιθυμία τους. Είναι ένα κομμάτι πολύ πιο ριζωμένο μέσα σε παθητικοεπιθετικές συμπεριφορές ή σε εναντιώσεις που έχουν να κάνουν με «εγώ δεν θέλω αυτό». Αλλά αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι αυτό που είπε η Νατάσα, να αρχίζουμε να φανταζόμαστε ένα κόσμο με άντρες που λειτουργούν διαφορετικά. Όχι με γυναίκες που πρέπει διαρκώς να παίρνουν την ευθύνη για αυτά που πράττουν οι άντρες. Ποιος μπορεί να είναι ο βιαστής? Θέλω να πω ότι δεν είναι τέρατα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να είναι οι γείτονές μας, μπορεί υπό άλλες συνθήκες να ήταν οι πατεράδες μας, μπορεί να είναι άνθρωποι που γνωρίζουμε. Νομίζω ότι είναι κατά βάση άνδρες που έχουμε αγαπήσει, που έχουμε συνδεθεί μαζί τους. Μπορεί να είναι και διάφοροι άλλοι, δηλαδή σίγουρα και μπορεί να έχουμε δεχτεί απειλές στον δρόμο, παρενοχλήσεις από αγνώστους, από το αφεντικό, στη δουλειά, να έχεις κλείσει μια πόρτα. Αλλά κατά βάση συνήθως είναι
άνδρες που έχουμε αγαπήσει. Και αυτό είναι που το κάνει πιο εγκλωβιστικό. Γιατί υπάρχουν οι μορφές της πολύ άμεσης και ακραίας βίας, όπως είναι η σωματική κακοποίηση ή ο βιασμός, αλλά υπάρχουν και μια σειρά από άλλες μορφές κακοποίησης που μπορεί να είναι αρκετά πληγωτικές. Δηλαδή, προσωπικά, ας πούμε, έχω βρεθεί σε συνθήκη να δυσκολευτώ να φύγω από μια σχέση που δεν ήθελα όμως πλέον. Δηλαδή, έχω βρεθεί σε συνθήκη να μου κλειδώσει κάποιος μια πόρτα για να με πείσει να μην χωρίσουμε. Η λειτουργία αυτή που σε εχμαλωτίζει, που μπορεί να σου δημιουργεί απειλή, που μπορεί να σου δημιουργεί στρες, που μπορεί να σου βάζει ένα κομμάτι οικονομικής εξάρτησης ή που μπορεί να σε κακοποιήσει συναισθηματικά, δεν είναι διεκδίκηση, δεν είναι έρωτας. Είναι κακοποίηση. Πάντως, πέρα από τις ερωτικές σχέσεις, συχνά ο δράστης είναι ένα πρόσωπο που με το οποίο έχεις μία σχέση, μάλλον αυτός έχει μαζί σου μία σχέση εξουσίασης. Μπορεί να είναι ο εργοδότης, μπορεί να είναι ο προπονητής, μπορεί να είναι ο δάσκαλος. Και πάνω σε αυτή τη σχέση εξουσίας έρχεται και επιβάλλει την πλήρη του κυριαρχία πάνω σε αυτό το έδαφος. Νομίζω ότι από αυτά γίνεται εντελώς αντιληπτό ότι το βίωμα της έμφυλης βίας είναι προσωπικό και μάλιστα έχει να κάνει πολύ το πώς επηρεάζει την κάθε μία από εμάς και στην αντιμετώπιση και στις διεξόδους που έχουμε βρει σε σχέση με αυτό. Αλλά νομίζω ότι είναι επίσης σημαντικό να δούμε πώς αυτό μπορεί να κανονικοποιείται τόσο μέσα από τα μίντια που καλύπτουν ένα γεγονός κακοποίησης, έμφυλης βίας ή ακόμα και γυναικοκτονίας. Νομίζω ότι στα μίντια υπάρχουν δύο μορφές κανονικοποίησης, δύο βασικές. Η μία είναι η απάλληψη, η μία αναφορά, δηλαδή υπάρχουν ζητήματα έμφυλης βίας ή έμφυλης κακοποίησης που δεν φτάνουν ποτέ να περάσουν το φίλτρο των μίντια. Το καλοκαίρι που μας πέρασε υπήρχαν πολλές καταγγελίες για σεξουαλικές παρενοχλήσεις, για απόπειρες βιασμούς, για συντελεσμένους βιασμούς που δεν πέρασαν όμως αυτό το φίλτρο. Δεν προβλήθηκαν, δεν παρουσιάστηκαν. Νομίζω ότι και αυτή η πόρητα είναι μια μορφή κανονικοποίησης, γιατί λες ότι αυτό δεν είναι άξιο αναφοράς. Όταν φτάνουν στα μίντια είναι περιπτώσεις ακραίας έμφυλης βίας, όπως είναι οι γυναικοκτονίες. Και φτάνουν με έναν τρόπο που δεν υπάρχει, απαλήφεται η έμφυλη τους διάσταση. Δηλαδή, οι γυναικοκτονίες στα μίντια κατά βάση κωδικοποιούνται ως οικογενειακή τραγωδία. Δεν είναι οικογενειακή τραγωδία. Η οικογενειακή τραγωδία είναι να γίνει ένας σεισμός. Το να δολοφονεί ο πατέρας, ο αδερφός, ο σύζυγος τη γυναίκα δεν είναι οικογενειακή τραγωδία, είναι γυναικοκτονία. Ή ο άλλος τρόπος που αναφέρονται οι γυναικοκτονίες είναι έγκλημα πάθους, η ζήλια του θόλωσε το μυαλό. Είναι εντελώς συσκοτιστικό και διαστρεβλωτικό. Γιατί όλα αυτά τα ζητήματα δημιουργούν μια αίσθηση συμπάθειας προς τον δράστη. Γιατί την αγαπούσε τόσο πολύ που τη σκότωσε ή τη ζήλευε τόσο πολύ, βάζει έτσι και ένα μυστικισμό μέσα, μια ρομαντικοποίηση. Ή όταν λες ότι τον απατούσε αυτή ή έφυγε ή τον εγκατέλειψε ή κτλ. Κάπως ενοχοποιείς και το θύμα. Και βεβαίως υπάρχει και το κομμάτι της ψυχιατρικοποίησης απ' την άλλη. Είναι περιπτώσεις που, για παράδειγμα, όπως ο γυναικοκτόνος, ο κατά σειρό γυναικοκτόνος της Κύπρου. Έγινε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να παρουσιαστεί σαν ιδιάζουσα προσωπικότητα, παρά το γεγονός ότι υπήρχε ψυχιατρική γνωμάτευση, η οποία μίλαγε για ένα άτομο υψηλής ψυχιατρικής λειτουργικότητας. Μιλώντας για τα μίντια, νομίζω ότι αυτό το οποίο κατά βάση συγκαλύπτεται είναι κάτι το οποίο είναι το συγκροτητικό και συστατικό στοιχείο της έμφυλης βίας, που είναι ότι ο άνδρας θεωρεί τη γυναίκα ως δική του ιδιοκτησία, κυριολεκτικά ιδιοκτησία, μου ανήκεις. Και αυτή η πεποίθηση, η βαθιά εριζωμένη που έχει εγγεγραμμένη μέσα του, έρχεται και αποτυπώνεται πάνω στο σώμα της γυναίκας με διαφορετικούς τρόπους κάθε φορά ή με διαφορετική ένταση κάθε φορά. Αυτό το στοιχείο της ιδιοκτησίας, της κυριαρχίας του μου ανήκεις, είναι αυτό το οποίο απολύτως αποσιωπάται σε κάθε κουβέντα που κάνουμε ή σε κάθε είδηση που ακούμε για αυτά τα εγκλήματα. Γι' αυτό θα έλεγα ότι έχει και τη σημασία η επιβολή στο δημόσιο λόγο της λέξης γυναικοκτονία. Γιατί ξεσκεπάζει αυτή τη συνενοχή που υπάρχει, αυτή την συγκάλυψη που υπάρχει σε εγκλήματα που γίνουν και αφορούν καθαρά το φύλο
του θύματος. Από τη μια τα μίντια, όπως λέει η Μαρία, προσπαθούν να εθίσουν στην ουσία τον κόσμο στη βία και σε αυτά τα περιστατικά, σαν να είναι φυσιολογικό να συμβαίνουν. Και εμείς από την άλλη μεριά πρέπει να τους αποεθίσουμε στη βία. Δηλαδή ότι η βία δεν είναι φυσιολογικό να ασκείται και δεν πρέπει να ασκείται. Εγώ πάντως μέσα στο μηντιακό λόγο, όταν φτάνουν δηλαδή τα περιστατικά ή όταν σχολιάζονται, έχω κάπως εντοπίσει τρία βασικά εργαλεία. Τα δύο τα έχουμε αναφέρει κάπως. Το ένα κομμάτι έχει να κάνει με αυτή την προβολική ταύτιση του «εσύ τι θα έκανες», ας πούμε, παιδί μου. Το άλλο έχει να κάνει με αυτή την αναπαράσταση της βιολογίας του ανδρικού φύλου ως ανεξέλεγκτης. Είτε έχει να κάνει με το κομμάτι της ζήλιας, είτε έχει να κάνει με την ανδρική σεξουαλικότητα που δεν μπόρεσε να καταπιεστεί. Αλλά και ένα ακόμα κομμάτι είναι το χιουμοράκι. Δηλαδή παρατηρούμε πολύ τον τελευταίο καιρό να γίνεται ένα ιδιαίτερο χιουμοράκι και γύρω από τέτοιες καταστάσεις που είναι μια πολύ έτσι ύπουλη κανονικοποίηση της βίας και εκεί υπάρχει και μετά όταν υπάρχουν αντιδράσεις υπάρχει και αυτή η πολύ ωραία απάντηση «έλα μωρέ, δεν κατάλαβες το αστείο». Αλλά πιστεύετε ότι μπορούμε να μιλάμε για μια κουλτούρα βιασμού σήμερα και αν τι εννοούμε με αυτό? Η κουλτούρα του βιασμού είναι συστημική. Αναπαράγεται μέσα στο κοινωνικοπολιτικό σύστημα και γι' αυτό βλέπουμε ότι δεν προέρχεται μόνο από άντρες. Πολύ συχνά και οι γυναίκες έχουν κουλτούρα βιασμού και τοποθετούνται απέναντι σε άλλες γυναίκες με όρους κουλτούρας βιασμού. Έτσι, πολύ επιγραμματικά, κουλτούρα βιασμού στην πραγματικότητα είναι όταν μια γυναίκα παθαίνει κάτι, είτε γούσταρε και το έπαθε, είτε της άξιζε τελικά αυτό που έπαθε. Πίσω από την κουλτούρα του βιασμού υπάρχει και η λογική της αντικειμενοποίησης του γυναικείου σώματος, που είναι πολύ έντονη. Υπάρχει το στερεότυπο ότι η αντρική σεξουαλική βία είναι κάτι λογικό. Δεν έχει και τίποτα, έτσι είναι οι άντρες. Ο βιασμός, λοιπόν, αποτελεί ένα έγκλημα επιβολής και κυριαρχίας που εδράζεται σε τέτοιες αντιλήψεις που καλλιεργεί και νομιμοποιεί η κουλτούρα του βιασμού, την οποία τη βλέπουμε συχνά παντού, στα πηγαδάκια, στις παρέες, σε έναν εργασιακό χώρο, σε αστεία, σε τηλεπαιχνίδια, τηλεριάλιτα, στα social media. Αν κάποιος, ένας γείτονας, ένας αδερφός, ένας συμμαθητής, ένας φίλος αντιληφθεί ότι υπάρχει ένα περιστατικό κακοποίησης, τι πρέπει και τι μπορεί να κάνει σε μια τέτοια περίπτωση? Να το πιστέψει πρέπει, πρώτα-πρώτα. Θα μπορούσε να καλέσει το 100, αν είναι μάρτυρας του περιστατικού, να κάνει καταγγελία ακόμη και ανώνυμα. Θα μπορούσε να καλέσει το 15900 να λάβει πληροφόρηση για το που θα μπορούσε να απευθυνθεί αυτή η γυναίκα. Για μένα το πιο κρίσιμο είναι το να έρθει σε μια επικοινωνία με τη γυναίκα, να της πει ότι είμαι εδώ. Είμαι εδώ, ξέρω, είμαι μάρτυρας. Ναι. Δεν χρειάζεται να μου πεις τώρα, είμαι εδώ. Μπορεί να έρθω και ως μάρτυρας. Θα μπορούσαν να τους πούν ότι, αν θέλεις, μπορώ να σου πω και πού να απευθυνθείς. Έχω κάνει μια μικρή έρευνα. Μπορείς να μιλήσεις στο 15900, μπορείς να μιλήσεις σε συμβουλευτικά κέντρα για ψυχολογική υποστήριξη, μπορείς να λάβεις νομική βοήθεια. Να ανοίξουν ένα διάβλο περισσότερο. Είναι πολύ σημαντικό για κάποια να ξέρει ότι δεν είναι μόνη της όταν τη χτυπάνε. Όταν μου έτυχε εμένα, ήμασταν σε επαρχιακή πόλη και ευτυχώς ήταν η αδελφή μου μαζί μου και τον σταμάτησε. Φώναζα, δεν βγήκε κανένας. Και πραγματικά αισθάνεσαι εκείνη τη στιγμή ότι είσαι πάρα πολύ μόνη σου και ότι θα σε σκοτώσει. Είναι θέμα χρόνου αν συνεχίσει να σε σκοτώσει. Πρέπει να δείχνουμε ότι τις ακούμε. Αυτό. Ότι είσαι εκεί και ότι θα προσπαθήσω να βγεις από εκεί μέσα ασφαλής. Νομίζω ότι αυτό που πρέπει να υποθεί είναι ότι δεν χρειάζεται κάποιος για να απομακρυνθεί από ένα πρόσωπο να απευθυνθεί οπωσδήποτε και στις αρχές ταυτόχρονα. Μπορεί ενδεχομένως αρχικά σε ένα πρώτο στάδιο αυτό που να χρειάζεται είναι να απευθυνθεί σε ένα άλλο περιβάλλον ασφαλές. Αυτό μπορεί να είναι μια δομή, μπορεί να είναι μια οργάνωση, μπορεί να είναι φιλικό ή οικογενειακό περιβάλλον, να μιλήσει. Δεν είναι ή θα πάω στο δικαστήριο και στην αστυνομία ή θα κάθομαι
εγκλωβισμένος μέσα σε αυτό που μου συμβαίνει. Το έδειξε δυστυχώς με έναν πολύ τρανταχτό και πολύ φωναχτό τρόπο και η υπόθεση της δολοφονίας του Ζακ Κωστόπουλου. Για μένα και αυτή η υπόθεση εντάσσεται στα συμφραζόμενα της έμφυλης βίας, γιατί ήταν η δολοφονία ενός ανθρώπου που δεν εξυπηρετούσε ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά της τοξικής αρενοπότητας, οπότε εμπεριέχει και τέτοια στοιχεία. Αλλά αυτό που εννοώ είναι ότι αυτό που μας έδειξε είναι ότι η αδιαφορία μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί. Μπορεί να φτάσει στο μέρα μεσημέρι στο κέντρο της Αθήνας να δολοφονείτε, να κακοποιείτε, να λιτσάρετε, να δολοφονείτε εν τέλει μπροστά σου ένας άνθρωπος και να πίνεις καφέ ή να έχεις σηκώσει απλά ένα κινητό. Οπότε, για μένα είναι σημαντικό να χαράξουμε μια κουλτούρα κοινωνικής παρέμβασης. Σχεδόν όλοι έχουμε ακούσει κάποια στιγμή φωνές από μια διπλανή πολυκατοικία, από ένα διπλανό διαμέρισμα. Πρέπει να κάνεις κάτι εκείνη τη στιγμή. Δεν πρέπει ούτε να κατεβάσεις τα ρολά, ούτε να κλείσεις πιο σφιχτά την πόρτα, ούτε να προσπαθήσεις μέσα σου να το εξορθολογήσεις. Οικογενειακός καυγάσα είναι, μάλλον δεν είναι αυτό που νομίζω, αυτό που νομίζεις είναι. Μια ελάχιστη ενεργοποίηση απέναντι στο άτομο που εκείνη τη στιγμή κακοποιείται, υποφέρει και ταλαιπωρείται και μπορεί να κινδυνεύει, μπορεί να είναι και σε άμεσο κίνδυνο. Ο σεξισμός είναι το συλλογικό μας βίωμα και η έμφυλη βία είναι το συλλογικό μας τραύμα. Πώς μπορούμε εν τέλει να στήσουμε κοινότητες ενδυνάμωσης και φροντίδας γύρω από αυτό, οι ίδιες? Θα πρέπει να το επικοινωνούμε, να ζητούμε μία την άλλη, να στηρίζουμε μία την άλλη. Αυτό γίνεται μόνο μέσω της αλληλεγγύης, δηλαδή να είμαστε alert, να δείχνουμε άμεσα και έμπρακτα την αλληλεγγύη μας. Η φροντίδα που δέχτηκα, η αλληλεγγύη, η κατανόηση, το ότι με πίστεψε κάποιος ότι όντως μου συνέβη αυτό, ότι βρέθηκε κόσμος δίπλα μου που δέχθηκε να με διαφωτίσει και να με υποστηρίξει για το πώς να κινηθώ νομικά, ότι δεν ένιωσα μόνη μου. Αυτό είχε τη μεγαλύτερη σημασία. Αυτό λειτουργήσε πιο θεραπευτικά στο δικό μου το τραύμα. Γιατί εκτός από τη βία που δέχτηκα τη σωματική, η ψυχολογική βία που δέχομαι είναι καθημερινή, είναι κάτι που δεν σταματάει ποτέ, εν πάση περιπτώσει. Και το ότι δημιουργήθηκε γύρω μου ένα δίκτυο ανθρώπων υποστηρικτικό, με βοήθησε πάρα πολύ και να το δεχτώ και να το συνεχίσω και να βρω το θάρρος να το καταγγείλω και να προχωρήσω νομικά, να διεκδικήσω το δίκιο μου. Και εγώ συμφωνώ απόλυτα με την Ήβη. Το πρώτο στάδιο που περνάει κάποια γυναίκα που έχει βιώσει έμφυλη βία είναι το σοκ. Είναι σαν ένα σώμα να τρέμει έξω, σαν να σε ένα ψάρι και να τρέμεις έξω από το νερό. Δεν μπορείς να σκεφτείς, να επικοινωνήσεις ούτε με τον δικηγόρο, ούτε με τον γιατρό. Φοβάσαι. Ξεκινάμε από εκεί. Μετά σιγά σιγά αρχίζει και το επεξεργάζεσαι. Το επόμενο στάδιο είναι να μιλήσεις σε πολύ κοντινούς ανθρώπους και σε ανθρώπους που εμπιστεύεσαι, φίλους, συναδέλφους, αδερφούς, αδερφές, γονείς, όποιον εμπιστεύεσαι. Και σιγά σιγά μαθαίνεις ότι για να λυτρωθείς από όλο αυτό πρέπει να ξύσεις το τραύμα. Πρέπει να το κοιτάξεις καράματα και να μην το φοβάσαι πια. Αυτό που κάνει ο φοιτης είναι να σε αμφισβητήσει. Είτε να σε βγάλει τρελή, είτε να σε βγάλει ιστερική, είτε να σε βγάλει υπερβολική, είτε να σε βγάλει ψεύτρα, είτε να φταίνε όλα τα άλλα εκτός από τον ίδιο. Άρα, σε έχει πείσει. Είναι οι άμυνες πεσμένες, σε έχει πείσει πως έτσι είναι, πως ίσως να ήμουν υπερβολική, μήπως και εκεί έσφαλα, μήπως εκεί. Όταν λοιπόν είπα ότι θα τα επικοινωνήσω, μίλησα με τη Χρύσα και τη Μαρία και τους έγραψα κάτι, ό,τι είχε γίνει, από την αρχή ως το τέλος. Μόλις δημοσιοποιήθηκε το κείμενο, άρχισαν διάφοροι άνθρωποι να γράφουν από κάτω «Εγώ σε πιστεύω». Νομίζω ότι ήταν όλη η λύτρωση και όλη η ενδυνάμωση που χρειαζόμουν. Θυμάμαι ακόμα ποια έγραψε το πρώτο «Εγώ σε πιστεύω», ήταν η Σταυρούλα και της το έχω πει και της είπα «Δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό». Ήταν η πρώτη που μου είπε «Εγώ σε πιστεύω». Ούτε μήπως δεν ήταν έτσι, μήπως δεν ήταν αλλιώς, μήπως κάπου. Ήταν αυτό. Ήταν 3 λέξεις «Εγώ σε πιστεύω».
Είχα διαβάσει μια συνέντευξη της Μάγδας της Φίσα που είπε «Κι όμως άντεξα». Θα ήθελα πραγματικά να πω στις γυναίκες που βιώνουν την ίδια κατάσταση και δεν μπορούν ακόμα να φύγουν. Αντέχουμε, κορίτσια, και προχωράμε και δεν είναι όλοι τόσο χάλια και ούτε όλο τόσο χάλια έξω. Ζητήστε βοήθεια και φύγετε. Όσο γίνεται πιο γρήγορα, αυτό. Τίποτα άλλο. Και θα υπάρξουν σίγουρα άνθρωποι που θα σας πιστέψουν και θα σας βοηθήσουν να τελειώσει όλο αυτό. Εγώ ακούγοντας λίγο έτσι και την Ήβη και τη Γιάννα, αυτό που έχω δει σε μένα, αυτό που βλέπω στις άλλες γυναίκες, στις άλλες ηλικότητες, κωδικοποιείται στο δεν είσαι μόνη σου, στην ανάγκη να χτίσουμε ένα νέο μαζί. Που αυτό μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους, μπορεί να γίνει με τις συλλογικές διεργασίες του φεμινισμού, με τις φεμινιστικές συλλογικότητες που έχουν παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο και γι' αυτό και στοχοποιούνται και λιδωρούνται αρκετά έντονα και στα social media και στη δημόσια σφαίρα. Νομίζω ότι ο φεμινισμός αυτή τη στιγμή είναι το πιο ελπιδοφόρο κίνημα σε ένα παγκόσμιο επίπεδο. Αλλά είναι γενικώς το να χτίζουμε αυτές τις γυναικείες κοινότητες εμπιστοσύνης και αλληλεγγύης, που πάντα θα είναι και κοινότητες τραύματος. Αυτό εκτιμώ ότι είναι μια διαδικασία φροντίδας που λίγο μας επουλώνει αυτό που μας έχει συμβεί, αυτό που μας συμβαίνει καθημερινά και μας κάνει να ψάχνουμε να βρούμε ένα ξέφωτο που θα είμαστε πιο ελεύθερες. Όταν ήμουν 17 χρονών, είχα βγει ραντεβού με ένα αγόρι. Ήταν ένας άνθρωπος που τέλος πάντων μου άρεσε τότε, ήταν κάπως μεγαλύτερος. Βγαίναμε συστηματικά, δεν είχε συμβεί κάτι ακόμα μεταξύ μας και κάποια στιγμή μέσα στο αυτοκίνητο, την ώρα που με επέστρεφε στο σπίτι, προσπάθησε να με φιλήσει. Παρότι μου άρεσε, δεν ήθελα να με φιλήσει ακόμα. Αυτός σχεδόν με πέταξε έξω από το αμάξι όταν εγώ γύρισα το πρόσωπό μου από την άλλη για να με φιλήσει. Θυμάμαι ακόμα, έχουν περάσει τόσα χρόνια, το λέω και με πονάει που το λέω, τον τρόπο με τον οποίο σπίνιαρε και έφυγε το αυτοκίνητο και δεν μου ξαναμίλησε ποτέ. Τότε, όντας 17 χρονών, με τις αναπαραστάσεις που είχα και με τους ανθρώπους που είχα γύρω μου, δεν βρήκα πουθενά να το ακουμπήσω αυτό. Μάλλον, περισσότερο, όχι απλά δεν βρήκα να το ακουμπήσω, κανονικοποιήθηκε μέσα από τις λέξεις των φίλων μου ότι «Μα καλά, αφού έβγαινες μαζί του και αφού τον ήθελες, γιατί, ας πούμε, δεν ήθελες να σε φιλήσει εκείνη την μέρα?» Και είναι λογικό να θυμώσει και να μην σου ξαναμιλήσει ποτέ. Πολλά χρόνια αργότερα ξαναβρέθηκα μέσα σε ένα αυτοκίνητο με έναν άνθρωπο που ήταν σχετικά γνωστός μου, ο οποίος πηγαίνοντας με πάλι στο σπίτι, αφού μου πρότεινε να με πάει στο σπίτι, πριν να φτάσουμε, αποφάσισε να αφήσει το αυτοκίνητο, να σταματήσει δηλαδή νωρίτερα σε ένα στενό που ήταν σκοτεινό. Η αυθόρμητη αντίδρασή μου, δεν ήθελα να συμβεί κάτι μεταξύ μας, ήταν να ανοίξω πολύ γρήγορα την πόρτα και να προσπαθήσω να φύγω και να τον ακούσω να μου πει «Δεν θέλω να σε πειράξω, δεν ήθελα να κάνω κάτι» και μου εξήγησε μετά ότι ήθελα απλά να με φιλήσει. Την επόμενη μέρα ξαναμιλήσαμε και ο άνθρωπος αυτός με ρώτησε τι ήταν αυτό που έκανα λάθος. Και εγώ απάντησα τι ήταν αυτό που έκανε λάθος και με ρώτησε με ποιον τρόπο θα έπρεπε να γίνει. Φέρνω αυτά τα δύο παραδείγματα, γιατί η επούλωση έχει μια διαδικασία και έχει και μια διαδικασία δικαίωσης. Είναι πολύ σημαντικό να καταδικάζουμε τις συμπεριφορές που τραυματίζουν, να μιλάμε για αυτές και ακόμα περισσότερο να προσπαθούμε να χτίσουμε νέες κοινωνικές διαδικασίες που να ανατρέπουν αυτό που δημιούργησε το τραύμα. Εξαιρετικά σημαντικό. Και νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε ακριβώς με αυτές τις λέξεις. Σας ευχαριστώ όλες που ήσασταν σήμερα και μοιραστήκαμε ιδέες, βιώματα και όλα όσα μας δένουν και μας προχωράνε.